Στο πλαίσιο των δράσεων ενίσχυσης της ενεργού πολιτιότητας των μαθητών, που έχουν ως στόχο να καλλιεργήσουν σύγχρονες οριζόντιου χαρακτήρα δεξιότητες, οι οποίες σχετίζονται με την ιδιότητα του ενεργού πολίτη σε ευθυγράμμιση και συνέργεια τόσο με τα νέα προγράμματα σπουδών, όσο και με το πρόγραμμα δράσεων για τον ενεργό πολίτη, τα εργαστήρια δεξιοτήτων και τα προγράμματα σχολικών δραστηριοτήτων, τα οποία υλοποιούνται σε προαιρετική βάση μέσω της ανάληψης συναφών δράσεων συλλογικού χαρακτήρα εκ μέρους της σχολικής κοινότητας, θα σας παρουσιάσω τη δράση όταν η χρήση γίνεται κατάχρηση, η οποία έλαβε χώρα τη σχολική χρονιά 2025-2026 στο μάθημα της πληροφορικής της δεύτερης τάξης του Γενικού Λυκείου. Επέλεξα το συγκεκριμένο θέμα αφού συζήτησα με το τμήμα μου. Στην πρότασή του, οι μαθητές έδειξαν πραγματικό ενδιαφέρον έως και ενθουσιασμό, θα έλεγα, γι' αυτό ξεκίνησα και εγώ με όρεξη να ικανοποιήσω τη δίψα τους για ενημέρωση, γνώσεις και ουσιαστικές πληροφορίες. Το διαδίκτυο αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής των εφήβων. Η χρήση του προσφέρει σημαντικές δυνατότητες, όμως η υπερβολική ενασχόληση μπορεί να οδηγήσει σε εξάρτηση, κοινωνική απομόνωση και δυσκολίες αυτορύθμισης. Η δράση βασίστηκε στο πώς θα μπορούσαν να βοηθηθούν οι μαθητές ώστε από παθητικοί καταναλωτές ψηφιακού περιεχομένου να μετατραπούν σε υπεύθυνους και ενεργούς πολίτες, φέρνοντάς τους παράλληλα σε επαφή με γνώσεις και δεξιότητες που θα έπρεπε να λάβουν από το μάθημά τους, την πληροφορική. Ενεργός πολίτης δεν είναι αυτός που αναγνωρίζει απλώς ένα πρόβλημα, αλλά αυτός που το διερευνά, συνεργάζεται, προτείνει λύσεις, ενημερώνει την κοινότητα και αναλαμβάνει ενεργό ρόλο. Η δράση μας ακολούθησε ακριβώς αυτή τη φιλοσοφία και οργανώθηκε σε 5 φάσεις. Οι μαθητές κατά τη φάση της διερεύνησης συζήτησαν και μοιράστηκαν ιδέες, ανησυχίες και προβληματισμούς για τις προσωπικές τους συνήθειες στο διαδίκτυο. Με ενδιαφέρον ασχολήθηκαν με το φύλο εργασίας «Έχει συμπεριφορά εξάρτηση στο διαδίκτυο?». Εντυπωσιακό ήταν το γεγονός πως παρόλο που τα ναι τους ήταν λιγότερα από τα όχι τους, οι ίδιοι δήλωσαν εθισμένοι αλλά και πρόθυμοι να προσπαθήσουν να το σταματήσουν αυτό. Έκαναν καταιγισμό ιδεών γνωρίζοντας το συνεργατικό διαδραστικό εργαλείο παρουσίασης Mentimeter. Τα συνεφόλεξά τους έδειξαν ώριμες και ενδιαφέρουσες απόψεις για τα θετικά και αρνητικά της ψηφιακής ζωής, ενώ αντιπροσωπευτικές ήταν και οι απαντήσεις τους περί της επικινδυνότητας στο διαδίκτυο. Αναζήτησαν στον παγκόσμιο ιστό άρθρα και στατιστικές για το συγκεκριμένο εθισμό και τις επιπτώσεις στην ψυχική υγεία, τα οποία κατέγραψαν σε ένα συνεργατικό έγγραφο Google Doc. Μέσα από βιντεάκια της σειράς «Τι μπακάλικο είμαστε» του Safer Internet Greece, ήρθαν σε επαφή με βασικές έννοιες ασφάλειας διαδικτύου, αλλά και την πρόταση της κριτικής σκέψης στη χρήση του. Η φάση του σχεδιασμού λειτουργήσε υποδειγματικά, ξεπερνώντας τις όποιες προσδοκίες. Οι μαθητές χωρίστηκαν μόνοι τους σε ομάδες, επιδεικνύοντας πρωτοβουλία, υπευθυνότητα και εντυπωσιακή ομαδοσυνεργατική διάθεση. Η κατανομή των ρόλων έγινε με σεβασμό στις δεξιότητες και τα ενδιαφέροντα του καθενός, διαδικασία που ευνόησε την αυτενέργεια, ενίσχυσε την αυτοπεποίθησή τους και καλλιέργησε στοιχεία ωριμότητας και κοινωνικής ευαισθησίας. Η επικοινωνία μεταξύ των ομάδων ήταν συνεχής και ουσιαστική. Με την ενεργή συμμετοχή τους αντιλήφθηκαν τη δύναμη της συνεργασίας, τη σημασία της ατομικής ευθύνης και την αξία της συλλογικής δράσης. Σχεδίασαν μάλιστα να αναπτύξουν ερωτηματολόγιο για το σχολείο σχετικό με το χρόνο χρήσης, τους σκοπούς, τα συναισθήματα και τις δυσκολίες των νέων, να σχεδιαστεί η εκδήλωση παρών, όχι online, με προτροπή για 1 ώρα την ημέρα χωρίς διαδίκτυο, να προγραμματιστεί στρογγυλό τραπέζι με ειδικούς και να δημιουργηθεί ψηφιακό υλικό με οδηγίες ορθής χρήσης. Ορίστηκαν οι στόχοι: ενημέρωση για εθισμό, προώθηση υγιούς ψηφιακής συμπεριφοράς, ενίσχυση της κριτικής σκέψης και της αυτορύθμισης. Βασισμένοι στα δικά τους αποτελέσματα αναζήτησης, έχτισαν ένα ερωτηματολόγιο προκειμένου να διεξάγουν έρευνα για τις απόψεις, συνήθειες και άλλων συμμαθητών και συνομιλίκων. Το συνέταξαν όλοι μαζί σε ένα ακόμη συνεργατικό έγγραφο Google Doc, το οποίο μετέφεραν σε Google Form για ευκολότερη και γρηγορότερη συλλογή αποτελεσμάτων. Επίσης, δημιούργησαν ένα ιδιαίτερα φροντισμένο κοινόχρηστο Padlet ενημέρωσης για διάχυση των εμβρημάτων τους, προτείνοντας πρακτικές όπως θέσπιση χρονικών ορίων, απενεργοποίηση ειδοποιήσεων, ενασχόληση με εξωσχολικές δραστηριότητες, ενίσχυση των διαζώσης σχέσεων, αναζήτηση βοήθειας όταν χρειάζεται. Για την υλοποίηση της έρευνας προηγήθηκε επίσημη αίτηση προς το διευθυντή του σχολείου, η οποία συντάχθηκε με σεβασμό στις δημοκρατικές διαδικασίες και στο διοικητικό πλαίσιο λειτουργίας της σχολικής κοινότητας.
Η έγκριση δόθηκε εγγράφως από τον Διευθυντή με σαφείς όρους και παιδαγωγική στήριξη, ενισχύοντας την αντίληψη των μαθητών για τη σημασία της θεσμικής συνεργασίας, της υπευθυνότητας και του σεβασμού στους ρόλους και τις αρμοδιότητες, διαδικασία που αποτέλεσε ουσιαστικό βίωμα ενεργού πολίτη, του οποίου το πνεύμα επιδιώκεται να καλλιεργηθεί μέσα από τη δράση. Παράλληλα, εξοικειώθηκαν με τις βασικές αρχές σύνταξης επίσημων εγγράφων, όπως αιτήσεις και επιστολές, ακολουθώντας τυπική δομή και σαφή διατύπωση, όπως απαιτείται στην επικοινωνία με φορείς και υπηρεσίες. Κατά τη διάρκεια της συλλογής των απαντήσεων στην έρευνα, οι μαθητές ασχολήθηκαν με δημιουργικές δράσεις που στόχευαν στην ενημέρωση και την κινητοποίησή τους. Τι πιο ελκυστικό από μια ιστορία κινουμένων σχεδίων, η οποία με τη συμμετοχή όλης της τάξης, τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης Copilot στα σκίτσα και της εφαρμογής Book Creator, μεταμορφώθηκε από χειρόγραφο σε ηλεκτρονικό κόμικ και απέκτησε μουσική υπόσταση με τη βοήθεια της Suno AI. Όταν η ψηφιακή συλλογή των ερωτηματολογίων ολοκληρώθηκε, η ομάδα έρευνας και ανάλυσης επεξεργάστηκε, ανέλυσε τα αποτελέσματα της έρευνας και δημιούργησε μια PowerPoint παρουσίαση της περιγραφικής στατιστικής τους. Η ομάδα ψηφιακής δημιουργίας σχεδίασε αφήσεις και προσκλήσεις της εκδήλωσης στο Canva, ενώ η ομάδα εκδήλωσης και επικοινωνίας κάλεσε ειδικούς για να μιλήσουν σε αυτήν. Μεταξύ όλων αυτών βρέθηκε λίγος χρόνος για ενημέρωση και παιχνίδι, το διαχρονικό εργαλείο ενεργοποίησης και εμπλοκής των μαθητών. Το πρόγραμμα «Γίνε ήρωας του διαδικτύου» και συγκεκριμένα η ενασχόληση με το διαδραστικό περιβάλλον της Ίντερλαντ ενισχύει κριτική σκέψη και υπεύθυνη στάση απέναντι στην τεχνολογία, ενώ παράλληλα προάγει δεξιότητες που συνδέονται με την ενεργό πολιτιότητα. Όσο οι υπόλοιπες ομάδες ασχολούνταν με τις τελευταίες λεπτομέρειες των έργων τους, η ομάδα εκδήλωσης και επικοινωνίας, με τη βοήθεια της Microsoft Copilot, ετοίμασε ακροστιχίδα με τον τίτλο της εκδήλωσης και email πρόσκληση σε καθηγητές και φορείς, φροντίζοντας σύμφωνα με την προστασία των προσωπικών δεδομένων να μην είναι ορατοί οι παραλήπτες ο ένας τον άλλον. Επέλεξαν να παρουσιάσουν όλα τα παραγόμενα έργα, τιμώντας τη δημιουργικότητα και τη διαφορετικότητα των καλλιτεχνών αφίσας και πρόσκλησης. Στη συνέχεια μοίρασαν τους ρόλους που θα είχαν κατά τη διεξαγωγή της εκδήλωσης, αναλαμβάνοντας κάθε ομάδα και ένα τμήμα της παρουσίασης. Όλα ήταν έτοιμα. Η εκδήλωση ξεκίνησε με ένα βίντεο του YouTuber του Jay, ο οποίος μέσα από τη σάτυρα ανέδειξε τις υπερβολές της καθημερινής online παρουσίας και τους κινδύνους της υπερβολικής σύνδεσης. Στη συνέχεια παρουσιάστηκαν τα αποτελέσματα της έρευνας σχετικά με τις συνήθειες και τις απόψεις των μαθητών για τη χρήση του διαδικτύου. Ακολούθησε η κεντρική θεματική για τον εθισμό στο διαδίκτυο με εισηγήσεις ψυχολόγου και κοινωνικής λειτουργού, οι οποίες ανέπτυξαν τις επιπτώσεις της υπερβολικής χρήσης, αλλά και τρόπους πρόληψης, υποστήριξης και αναζήτησης βοήθειας. Τη συζήτηση συμπλήρωσαν δύο σύντομες παρουσιάσεις για τη δημιουργική μάθηση στην ψηφιακή εποχή και την ασφαλή πλοήγηση στον ψηφιακό κόσμο, ενώ ένα διαδραστικό quiz μέσω Mentimeter και δύο βίντεο του Safer Internet Greece ενίσχυσαν τη συμμετοχή των παρευρισκομένων. Η δράση ολοκληρώθηκε με το βίντεο του τραγουδιού One Hour of Life και την κοινή πρόταση να αφιερώνουμε όλη μία ώρα την ημέρα χωρίς κινητό, ως πράξη αυτορύθμισης και ουσιαστικής επανασύνδεσης με τον εαυτό μας και τους γύρω μας. Μετά την εκδήλωση, οι μαθητές της Δευτέρας Λυκείου μοίρασαν σε όλους τους συμμαθητές ενημερωτικό υλικό, σε έντυπη μορφή και ψηφιακά μέσω QR συνδέσμων που επιτρέπουν την πρόσβαση από το σπίτι. Η τράπεζά μας μπορεί να μην ήταν στρογγυλή, αλλά είχε όλα τα καλούδια επάνω της: ανησυχίες, προβληματισμούς, απορίες, προτάσεις, επεξηγήσεις, ενημέρωση. Οι μαθητές μου δεν ήταν απλοί εκτελεστές οδηγιών, ήταν συνδημιουργοί μιας δράσης με νόημα που τους έδωσε χώρο να αναλάβουν πρωτοβουλίες, να εκφραστούν και να ανακαλύψουν το ρόλο τους ως ενεργοί πολίτες. Ο αναστοχασμός αποτελεί βασικό στοιχείο της δράσης ενεργού πολίτη, καθώς βοηθά στη σύνδεση της μαθησιακής εμπειρίας με την προσωπική πορεία του καθενός. Ξεκίνησε με παιχνιώδεις δραστηριότητες σχεδιασμένες ώστε οι μαθητές να συνεχίσουν να έρχονται σε επαφή με ποικιλία ψηφιακών μέσων, όπως ένα σταυρόλεξο από το Crossword Labs, στο οποίο οι ορισμοί συνδέουν τον κόσμο του διαδικτύου με την έννοια της πολιτιότητας. Σε ένα γνωστό πια εργαλείο, οι μαθητές αξιολόγησαν, αξιολογήθηκαν και αναστοχάστηκαν σχετικά με τη δράση μετά τη μεγάλη κεντρική εκδήλωση. Με εμπειρίες ομαδικότητας, αλληλεπίδρασης, καλλιτεχνικότητας και υπεύθυνης συμμετοχής, οι μαθητές δήλωσαν συνοπτικά ότι η ψηφιακή τους υπευθυνότητα ενισχύθηκε, ανέπτυξαν δεξιότητες συνεργασίας, δημιουργικότητας και επικοινωνίας και ο ψηφιακός εγγραμματισμός τους συνδέθηκε με αξίες ενεργού πολίτη. Επιπλέον, η σχολική κοινότητα ενημερώθηκε άμεσα και εναλλακτικά με συμβατούς και ψηφιακούς τρόπους, επιτυγχάνοντας τα προσδοκόμενα αποτελέσματα.
Το ουσιαστικότερο αποτέλεσμα ήταν η μετάβαση από το «εγώ χρησιμοποιώ το διαδίκτυο» στο «εγώ αναλαμβάνω ευθύνη για τη δική μου συμπεριφορά και ενημερώνω και τους άλλους», που είναι η ουσία της ενεργού πολιτιότητας. Μένει στους μαθητές να αξιοποιήσουν όσα έμαθαν και να συνεχίσουν ενημερωμένοι και προσεκτικοί τη ζωή τους, καλλιεργώντας τις αξίες του ενεργού πολίτη στην καθημερινή τους πορεία. Σας ευχαριστώ.